Καλημέρα. Είναι το μεσημέρι της 11ης ημέρας του Σεπτεμβρίου του 2016. Θα ήθελα να ανακοινώσω, να μοιράσω μαζί σας ένα μικρό κείμενο που μόλις κατέγραψα και που μόλις δημοσίευσα στον τοίχο του Facebook μου. Ιδού το κείμενο λοιπόν. Εξομολόγησης ενός ή ουδήποτε ανθρώπου υπό του Νικολάου Χαλαβαζή. Δεν είμαι βέβαιος για το εάν θα αντέξω των μόνιμων περασμών της ζωής. Το γύρας όσον αγαπάω και την ειδική μου την φθοράν. Αντί ως τους αγνούς μου χρόνους, όπου υπήρχα περισκέπτος, τώρα καθεμιά πνοή λυγίζει. Ανέκαθεν έτσι, μα δεν το εννοούσα ποτέ. Ποιος, άραγε, ότε πρωτοπατεί των βίων το συνειδητοποιεί? Το μοιραίον της βραχίας υπάρξεώς μας ξηραίνει. Με βαραίνουν οι αναμνήσεις. Μόνον όσοι έχουν οριμάσει θα με νιώσουν. Δεν πλακώνει τόσο το σώμα. Καταπατούν με περισσότερη δύναμη οι αιθέριες αναμνήσεις, τα μετάβληπτα αποτελέσματα των εκουσίων δράσεών μου και η ανηλεής ωραιότης του κόσμου που με υπερβαίνει. Πώς, πείτε μου, πώς συγκρατείται ατραυμάτιστος κάποιος την πάθηση του ωραίου που εμένει και χαραγμένη στην καρδιά? Πολλάκις ανεπαρκής η σοφία των σοφών για να σταθώ ατάραχος και απείραχτος. Αυτά ήσαν. Ευχαριστώ που βλέπετε τα βίντεο μου. Να είστε καλά. Γεια.